lo sa quel che sarà. Non mi dire d'aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, oh mai, domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani, chissà, chissà. Basta un desiderio solo a non farti riposare, è una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, oh mai, domani chi lo sa quel che sarà. Μπούλα, σε παρακαλώ, μη με ζαλίζεις άλλο. Αρκετά προβλήματα έχω από μόνη μου. Δεν λέω, κόρη μου, είσαι, σε έκανα, σε ανάστησα, αλλά έχεις γίνει πια κοτζαμουλάρα. Μα βρε μαμά, δεν πω τα προβλήματά μου σε σένα, σε ποιον θα τα πω, στη γειτόνισσα. Σωστά, δεν είναι πράγματα αυτά για να τα πει κανείς στη γειτόνισσα, μόνο στα εικονίσματα. Αχ, βρε μαμά, τι έκανα, αγαπώ δύο άντρες, εγώ φταίω. Όχι, εγώ φταίω. Μόνο εσύ μπορείς να με βοηθήσεις με τη συμβουλή σου, γιατί το πράγμα χειροτέρεψε. Τι, τους έκανες 3? Έλα ρε μαμά. Γιατί είναι να μην πάρει φόρα ο άνθρωπος. Άπαξ και αποφασίσει κανείς να διευρύνει τους ερωτικούς του ορίζοντες. Έλα ρε μαμά κι εσύ. Μπούλα, τη θέση μου την ξέρεις ή θεωρείς ότι με τον Πέτρο ήταν μια περιπέτεια και τη σταματάς και συνεχίζεις με τον άντρα σου, ή χωρίζεις με τον άντρα σου και συνεχίζεις με τον Πέτρο? Μα δεν μπορώ να την πάρω αυτή την απόφαση. Και τι να γίνει, να την πάρω εγώ? Όχι. Τότε τι, να κάνουμε δημοψήφισμα? Πώς μπορώ να την πάρω αυτή την απόφαση? Το πράγμα σου πάει, μπερδεύεται περισσότερο. Γιατί εκτός που αυτοί οι δύο έχουν γίνει κολλητοί, τώρα ο Γιάννης έχει βαρθεί να του βρει και γκόμενα του Πέτρου. Το καταλαβαίνεις, μαμά? Ο άντρας μου προξενεύει τον εραστή μου. Με ποια? Την Τώρα, τη Θεοδοσίου. Αυτή που έχει την καλερί. Αυτήν. Ταιριαστό ζευγάρι κάνουνε. Μαμά! Αμάν βρε Μπούλα, δεν μπορώ να πω πια τη γνώμη μου. Τι μοναχοφάισα είσαι. Έλα βρε μαμά, πες μου, τι πρέπει να κάνω εγώ? Πρώτα απ' όλα ο Πέτρος πώς το δέχτηκε? Τι να το δεχτεί, δεν το έχει πει ακόμα ο Γιάννης, αλλά και να το πει τι να απαντήσει. Δεν μπορώ, γιατί τα έχουμε τη γυναίκα σου. Δηλαδή δεν έχει προχωρήσει ακόμα το συνοικέσιο? Όχι, δεν έχουν ακόμα γνωριστεί μελόνυμφοι, αλλά το μεθοδεύει το πράγμα ο Γιάννης. Εδώ είσαι. Με ήθελες κάτι? Μπα, τίποτα σπουδαίο. Με την Άννα είπαμε να μαγειρέψουμε μια από αυτές τις μέρες και να βρεθούμε σπίτι. Πάλι? Γιατί, μας βαρέθηκες? Όχι, αλλά συνέχεια με τραπεζώνετε, βρε παιδιά. Σώπα, καημένε, σου κάναμε 3 φορές το τραπέζι και. Εξάλλου, αυτή τη φορά σου έχω και μια έκπληξη. Τι έκπληξη? Θα είναι και μια φίλη μας. Την ξέρω. Όχι, γι' αυτό τη φωνάξαμε, για να την γνωρίσεις. Γιατί να την γνωρίσω? Δεν καταλαβαίνει. Όχι. Σε έχει δει στις ειδήσεις και τις αρέσεις. Και μια που είμαστε φίλοι, πήρα και εγώ το θάρρος να σας φέρω κοντά. Κατάλαβα. Λοιπόν, τι λες, να το κανονίσω? Δεν τα αφήνουμε καλύτερα. Γιατί? Γιατί ξέρω κι εγώ. Τι ντρέπεσαι, ρε? Έλα μωρέ Γιάννη, τώρα τι να ντρέπουμε, αλλά... Λοιπόν, εσύ κάτι έχεις. Κάτι έχεις και το κρατάς κρυφό. Εγώ, τι κρυφό? Φανερή σχέση δεν έχεις. Τόσο καιρό φίλοι και συνεργάτες θα το καταλάβαινα. Άρα έχεις κάτι κρυφό. Έλα μωρέ Γιάννη, τώρα πώς σου ήρθε αυτή η ιδέα? Τότε γιατί δεν ενδιαφέρεσαι για αυτό που σου λέω? Γιατί? Γιατί έχεις κάτι το κρύβεις, δεν έχεις? Όχι. Ναι. Και ναι και όχι. Έχεις ή δεν έχεις? Σαν να έχω, σαν να μην έχω. Δεν ξέρεις? Ξέρω, αλλά ξέρεις τώρα πώς είναι αυτά. Κατάλαβα. Τι κατάλαβες? Είναι μπερδεμένη ιστορία. Αυτό είναι, Γιάννη μου. Βρήκες. Είναι μπερδεμένη, πάρα πολύ μπερδεμένη. Ξέρω τι σου συμβαίνει. Η κυρία είναι παντρεμένη. Το ξέρεις? Μου το λέει η διαίσθησή μου. Σου είπε και τίποτα άλλο πιο ειδικό η διαίσθησή σου, έτσι γενικά ότι είναι μια παντρεμένη? Όχι, μόνο ότι είναι παντρεμένη. Τι άλλο? Δεν είμαι και medium. Ευτυχώς. Και έχω δίκιο, έτσι. Τώρα δεν είναι και το πρόβλημα στο παντρεμένη. Α, είναι και να αποφάσεις τη. Σε παίζει πότε με σένα, πότε με τον άλλο. Τις ξέρω, μωρέ, αυτές είναι μην μπλέξεις. Ναι. Γι' αυτό σου λέω να έρθεις να γνωριστείς με την Τώρα. Τώρα τη λένε τη φίλη μας. Και που ξέρεις, μπορεί να προκύψει και τίποτα και να βγεις από αυτό το κακολούκι με την παντρεμένη. Δεν θα προκύψει. Βρε, μην είσαι απεσιόδοξος. Τώρα το ξέρω εγώ τον εαυτό μου. Εγώ θα το κανονίσω με την Τώρα και άμα θες μην έρχεσαι. Καλά τα ξέρεις αυτά περί Ντόρας? Τα ξέρω, αλλά τι να κάνω? Να του πεις του Γιάννη να τα σταματήσει.
Πώς, με ποια δικαιολογία? Να του πω Γιάννη, αν στον Πέτρο ήσυχο, τα έχει με μένα. Όχι και τόσο ανοιχτά. Βρες κάτι άλλο. Τι να βρω. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να αναβάλω αυτό το καταραμένο το γεύμα. Παρασκευή μπορείς? Όχι. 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 Το Σάββατο μπορείς? Ούτε. Τότε πότε θα το κανονίσουμε, ρε Άννα? Γιατί ρε Γιάννη, υπάρχει λόγος να το κανονίσουμε? Πώς, εγώ το είπα τώρα και στον Πέτρο. Κακός. Μα γιατί δεν θες να βοηθήσουμε τα παιδιά? Η Ντόρα, ένα χρόνο τώρα που έχει χωρίσει το καημένο το κορίτσι, δεν έχει σταυρώσει μια καλή περίπτωση. Άσε ο Πέτρος, χάλια. Τι έχει πάλι αυτός? Τα έχει μπλέξει με μια παντρεμένο καημένος και. Παντρεμένη. Ναι. Εσένα ποιος το είπε? Μου το εκμυστρεύτηκε ο Πέτρος. Τα έχει με μια παντρεμένη που τον ταλαιπωρεί τον άνθρωπο. Α, τον ταλαιπωρεί κιόλας. Και αυτό ο Πέτρος το είπε. Όχι, αυτό το συμπέρανα από μόνος μου. Να μην βγάζεις εύκολα συμπεράσματα. Έλα, μωρέ, τώρα δεν καταλαβαίνεις. Ποιος ξέρει με ποιο μαλάκα είναι παντρεμένη κυρία και τον δουλεύει και αυτόν και τον Πέτρο. Γιάννη, σε παρακαλώ πολύ, μπορούμε να μην ασχολούμαστε με τα προβλήματα των συνεργατών μας. Όχι και συνεργάτη ξαφνικά. Εσύ μπορεί να τον βλέπει σαν απλό συνεργάτη, εγώ όμως τον βλέπω σαν φίλο. Τότε πάρ' το φίλο σου και πάτε να φάτε σε κανένα εστιατόριο. Μα γιατί αντιδράς έτσι? Γιατί δεν με αφορά το θέμα. Μα εσύ κάνεις σαν να σε αφορά. Ρε Γιάννη, κάνω ό,τι νομίζεις πια. Τι ήθελες και με έφερες και εμένα? Έξαλλος είναι ο Γιάννης που θα είμαι κι εγώ στο τραπέζι. Να πιει ξύδι. Δεν καταλαβαίνεις τώρα, ήθελε να είσαστε μόνοι σας, τα δυο ζευγαράκια. Τρόπος του λέγει ζευγαράκια. Τι λες τώρα? Όσο περισσότεροι είμαστε, τόσο λιγότερο θα μπορεί να φλερτάρει η Ντόρα τον Πέτρο. Πολύ ελαφρύ το έχεις κάνει. Ναι, δεν το τσιγαρίζω, γι' αυτό. Ξέρεις, ο Γιάννης έχει το στομάχι του τελευταία. Ναι, τον προσέχει πολύ το Γιάννη. Έναν τον έχει. Σωστά, έναν τον έχει. Μωρέ, δεν φταίνουν τα τσιγαριστά. Το επάγγελμα αυτό, ξέρεις εσύ κανένα δημοσιογράφο που να μην έχει το στομάχι του? Ναι, κάνουμε το επάγγελμα με τη μεγαλύτερη θνησιμότητα. Αφού σε μερικά χρόνια η Άννα μου θα μείνει χείρα. Μη φοβάσαι και να φύγεις εσύ, η κόρη μου. Πάλι με δημοσιογράφο θα τα μπλέξει. Έχει πάθος με το επάγγελμα. Καλά, τι κουβέντες είναι αυτές, θανατικά και αηδίες. Χτυπήστε ξύλο. Καλά, ένα αστείο έκανα. Ξέρουμε πόσο τον αγαπάς το Γιάννη. Ό,τι και να λέτε πάντως, το επάγγελμά σας έχει τρομερό ενδιαφέρον. Εγώ έχω μεγάλη περιέργεια για το πώς βγαίνει ένα δελτίο. Αλήθεια, μπορώ κάποια μέρα να έρθω να σας δω από κοντά? Ξέρω κι εγώ. Μα το ρωτάς, όποια μέρα θέλεις. Τι να έρθεις να κάνεις, βρεντόρα μου, θα βαρεθείς και θα πλήξεις. Όχι και θα βαρεθεί. Ένα δελτίο έχει πολύ suspense. Για μας. Τώρα για το κορίτσι δεν νομίζω ότι έχει κανένα ενδιαφέρον. Αν επιμένεις, βέβαια, καλοδεχούμενη είσαι, αλλά εγώ στο λέω θα χάσεις την ώρα σου. Όχι, εγώ θα έρθω. Θέλω να δω πώς δουλεύετε. Μα εκείνη την ώρα, ξέρεις, είμαστε πάρα πολύ απασχολημένοι και. Σημασία δεν θα σου δώσουμε, μην νομίζεις. Δεν πειράζει, αρκεί να μου φύγει το αποθυμένο. Γιατί πρέπει να σας ομολογήσω ότι τον Πέτρο τον θαύμαζα από πάντα. Είναι ο αγαπημένος μου παρουσιαστής. Έχει μια εφράδια, μια πειθό. Σε ευχαριστώ, Βρεντόρα, αλλά δεν είμαι και ο μόνος. Και ο Γιάννης τα έχει όλα αυτά. Εσένα ξεχωρίζει το κορίτσι, γιατί σώνει και καλά και το Γιάννη. Ναι, και ο Γιάννης μ' αρέσει, αλλά ξέρετε, λόγω γνωριμίας τον έχω συνηθίσει. Και λες τώρα να συνηθίσεις και τον Πέτρο. Με το Γιάννη γνωρίζεστε καιρό. Ναι, αρκετά χρόνια γνωριστήκαμε στον Ιππικό Όμιλο. Sportswoman δηλαδή. Το καταδύναμη. Εσένα, Πέτρο, σ' αρέσουν τα σπορ? Ο Πέτρος, θαλασσόλικος, έχει δικό του σκάφος. Σοβαρά. Τώρα δικό μου σκάφος, μη φανταστείς και τη Χριστίνα του Ωνάση, μικρό. Περισσότερο με σκάφη μοιάζει παρά με σκάφο. Όχι και σκάφη, ρε Γιολάντα. Το καλοκαίρι δεν μου λέγεις ότι πήγες στην Τίνο με το σκάφος? Το όνειρό μου. Να πας στην Τίνο γιατί το έχεις τάμα. Όχι καλέ, για την κρουαζιέρα. Τώρα που θα ξανοίξει ο καιρός, θα σε πάει μια βολτίτσα ο Πέτρος με το σκάφος. Πέτρο. Ναι, πολύ ευχαρίστως, μόνο που δεν τον βλέπω να ξανοίγει σύντομα. Όποτε ξανοίξει. Εσύ τώρα γιατί θες να πας, τι νομίζεις, ωραίο θα είναι. Σκέτη ταλαιπωρία είναι, γιατί πρέπει να δουλεύεις κιόλα. Εγώ μια φορά που είχα πάει, με είχανε ως μούτσο. Με φαντάζεστε εμένα να τραβάω το παλαμάρι. Το παλαμάρι του Βαρκάρι. Εμένα δεν με πειράζει, μ' αρέσει. Το παλαμάρι του Βαρκάρι. Όχι καλέ, να βοηθάω. Τώρα εδώ που τα λέμε, κι εγώ δεν είμαι και κανένα σπουδαίος καπετάνιος. Βέβαια, και άμα σας τύχει και καμιά φουρτούνα. Διότι ο καλός ο καπετάνιος στη φουρτούνα φαίνεται. Δεν είναι και καλά να κάνετε ιστιοπλοεία, μπορείτε να κάνετε και κάτι άλλο. Τένις, μπορούμε να πάμε για τένις. Έχω ένα φίλο που έχει δικό του γήπεδο. Όχι, εγώ το τένις δεν. Κολύμπι, αυτός ο φίλος μου έχει και δική του πισίνα. Όχι, ούτε το κολύμπι δεν. Ορειβασία. Αυτός ο φίλος σου έχει και δικό του βουνό. Όχι καλέ, στα Βαρδούσια πάμε. Ούτε και στην ορειβασία αποδίδω. Καλά, το καλοκαίρι κάνεις λίγη ιστιοπλοεία. Το χειμώνα τι κάνεις? Πέφτει σε χειμερία να έρθει. Η πεθερά μου έχει πολύ χιούμ. Λοιπόν, τελειώσαμε. Να φέρω το δικό. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Παρακαλώ το γραφείο του κυρίου Αθανασιάδη, πού είναι? Από εκεί. Είναι μέσα ο Πέτρος? Ο κύριος Αθανασιάδης. Ναι. Ναι, μέσα είναι. Ευχαριστώ.
Ναι. Συγγνώμη. Κύριε Σωτηρόπουλο, έχετε ετοιμάσει τα κείμενα να τα πάω κάτω να τα χτυπήσω? Μια στιγμή, βρε Βαλεντίνη. Εν τω μεταξύ, εσείς δεν ρίχνετε καμιά ιδέα που θα πάμε να φάμε μετά το δελτίο? Τι προτιμάτε, ελληνική κουζίνα, διεθνή κουζίνα? Αχ, μπορείτε να πάτε και σε ένα κινέζικο. Πολύ ωραία ιδέα. Η Άννα τρελαίνεται για κινέζικα. Εσένα, Πέτρο, σ' αρέσουν τα κινέζικα φαγητά? Όχι. Δεν τρώω τα θαλασσινά. Μην πάτε τότε, δεν έχει νόημα. Θέλεις να πάμε σε ένα ιταλικό? Τι να σου πω. Έλα, Βαλεντίνη. Δεν θα ήθελα να φάω μακαρόνια. Μπορείτε ωραιότατα να φάτε ένα φιλέτο. Βαλεντίνη! Αχ, συγγνώμη. Ευχαριστώ. Τα καλή όρεξη. Πολύ. Θα βγουνε το βράδυ να φάνε όλοι μαζί. Ποιοι? Αυτοί, ο Πέτρος, ο Γιάννης και η Άννα. Βαλεντίνη, είσαι σίγουρη? Καλέ, εδώ ξέρω και τι θα φάνε. Στο λαιμό να τους κάτσει. Η Ντόρα είναι ενθουσιασμένη με τον Πέτρο. Ωραία. Και ο Πέτρος? Κι αυτός, ευχαριστημένος είναι. Δεν το πολύ βλέπω. Δεν το βλέπεις γιατί δεν ξέρεις τον Πέτρο. Ενώ εσύ το ξέρεις. Όσο να είναι, πιο πολύ φίλος του είμαι εγώ από σένα. Ναι, σε αυτό έχεις δίκιο. Ο Πέτρος είναι συγκρατημένο παιδί. Η Άννα δεν το βλέπεις ότι δεν πρόκειται να γίνει τίποτα με αυτούς τους δύο? Όχι. Πάμε στοίχημα. Γιατί είσαι τόσο σίγουρη? Παιδί μου, δεν το βλέπεις ότι δεν ταιριάζουνε. Δεν είδες προχθές στο εστιατόριο? Η Ντόρα είναι έτσι χαρούμενο κορίτσι, ενώ ο άλλος είναι ντύπη μουντρούχος. Αυτά ξεπερνιούνται όταν μιλήσουν τα κορμιά. Και να μιλήσουν τι έχουν να πούν, νομίζεις? Πολύ απεσιόδοξο βρίσκω. Εγώ? Γιατί, τι με νοιάζει εμένα? Εγώ? Μακάρι να τα βρουν τα παιδιά. Χαρά μου να τους δω μαζί. Τους στεφανώσω κιόλας. Να γίνουμε κουμπάρι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλά, ευχαριστώ. Ο Πέτρος μέσα είναι? Όχι, δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή, είναι στο πλατό που να είναι θα έρθει. Α, ωραία. Πολύ συχνά μας έρχεστε τώρα τελευταία. Ναι. Καλά κάνετε. Έτσι για να σπάει και μας η μονοτονία της δουλειάς μας. Μα δεν είναι τόσο μονότονη η δουλειά σας, από όσο μου λέει ο Πέτρος δηλαδή. Α, είστε αδερφούλα του? Αδερφούλα του, όχι. Ξαδερφούλα του? Ούτε. Ούτε. Τίποτα συγγενείς τρίτου τετάρτου βαθμού μήπως? Είμαστε απλώς φίλοι. Α. Πολύ σημαντικό παιδί είναι ο κύριος Αθανασιάδης, Ναι, είναι. Ανάτος! Πέτρο. Πέτρο. Άνοστή. Να σου πω, βρε Βιέννη, δεν μου λες αυτή εδώ πέρα τώρα που ήρθε, ποια είναι, την ξέρεις? Ντόρα την λένε. Καλά, αυτό το ξέρω ότι τη λένε Ντόρα. Τι είναι αυτή η Ντόρα? Αυτή που είναι ή που θα γίνει η γκόμενα του Πέτρου. Α, και πού το ξέρεις εσύ αυτό? Τι που το ξέρω, αυτή είναι φίλη της Άννας και του Γιάννη και βγαίνουν και 4 μαζί, κατάλαβες, για να... Σοβαρολογείς? Η Άννα πλασάρει τον Πέτρο σε αυτή την ξεήγκλωτη. Μάλιστα. Εσύ που νομίζεις ότι είναι και φίλη σου, άμα στα λέω εγώ. Η κυρία Ραγιά έχει άλλο κύκλο από εμάς. Έλα, βρε Βαλεντίνη, τώρα άσε με. Πώς, σε σένα τη γραμματέα της θα τον εδώσει στον κύριο Αθανασιάδη. Θα τον εδώσει στη φίλη της την Ντόρα που έχει και γκαλερί δικιά της. Ναι. Ναι, τώρα αμέσως. Μας θέλει η Άννα να πάμε να μας μιλήσει. Τα δελτία τα στείλατε? Μάλιστα. Τα αεροπορικά του συνεργείου τα κανονίσατε? Μάλιστα. Τα ξενοδοχεία? Μάλιστα. Και μην μιλάτε και οι δυο μαζί σαν τις αδερφές Μπρόγερ. Μάλιστα. Τελειώσαμε? Τελειώσαμε. Και τι ύφος είναι αυτό, έχετε κάτι? Μάλιστα. Όχι. Τι είναι, Φούλη? Τίποτα, Άννα μου. Πώς τίποτα? Φούλη, γιατί δεν μιλάς? Σε παρακαλώ πάρα πολύ, Βαλεντίνη. Τίποτα, Άννα μου. Βαλεντίνη, μήπως εσύ μπορείς να μου πεις ποιο είναι το πρόβλημα? Κακομοίρα μου, μην τολμήσει και πεις κουβέντα. Καλά, εντάξει, εγώ δεν λέω τίποτα. Το πρόβλημα είναι ο κύριος Αθανασιάδης. Τι έγινε πάλι με τον κύριο Αθανασιάδη? Αμπά, εσύ δεν ξέρεις? Όχι. Α, δηλαδή, νομίζω δεν έχουμε καταλάβει τι συμβαίνει ανάμεσά σας. Όλο το κανάλι το ξέρει. Νομίζω ότι δεν έχουμε πάρει πρέφα τα σούξου-μουξου που γίνονται εδώ πέρα μέσα στο γραφείο και μερικές φορές μάλιστα και στο κουζινάκι. Κουτόχαρτο τρώμε εμείς. Τι εννοείτε? Ότι εγώ τα έχω με τον Αθανασιάδη? Καλά, πώς τολμάτε? Και εσύ, Φούλη, εσύ ειδικά που ξέρεις πόσο αφοσιωμένη είμαι στον άντρα μου. Δεν εννοούσα αυτό, Άννα μου. Αν έκανες ό,τι έκανες για τον εαυτό σου, θα ήταν αλλιώς. Χαλάλι σας. Αλλά εσύ τον πλασάρεις αυτή την Τι ξεήγκλωτη. τώρα? Α, την τώρα εννοείται. Γιατί υπάρχει κι άλλη που δεν ξέρουμε? Όχι, βέβαια. Γιατί το κάνετε αυτό? Καλά, δεν ξέρεις δηλαδή ότι ενδιαφερόμαστε για αυτόν. Τόσα κορίτσια ελεύθερα είμαστε στο κανάλι. Μπα, και εσύ, Βαλεντίνη, ενδιαφέρεσαι για τον κύριο Αθανασιάδη? Όχι, αλλά συμπαρίσταμε στα δίκαια αιτήματα της συναδέλφης σας Φούλης. Τα δίκαια αιτήματά σας στον κύριο Αθανασιάδη? Όχι όταν η εργοδοσία βάζει εμπόδια στο δίκαιο αγώνα μας. Εγώ σας βάζω εμπόδια?
Μάλιστα, αυτό που κάνετε είναι κατάχρηση εξουσίας. Σταμάτα εσύ, Βαλεντίνη. Α, όχι, Άννα μου, όχι. Έχει δίκιο η Βαλεντίνη. Δεν μπορεί εμείς δηλαδή να τον έχουμε όλη την ημέρα μέσα στα πόδια μας, να τον εξυπηρετούμε. Με τον καλύτερο τρόπο. Και να έρχεται δηλαδή όποια τώρα και να μας τον παίρνει. Τι δηλαδή, επειδή έχει μία γκαλερί παραπάνω από εμάς. Βαλεντίνη, εσύ σταμάτα. Και εσύ, Φούλη. Εσύ, γιατί τα βάζεις μαζί μου? Ναι, γιατί βρε Άννα, αυτή η κατάσταση με στενοχωρεί. Σαν πως εμένα δεν με στενοχωρεί. Μπα, εσένα γιατί? Γιατί είσαι φίλη μου. Δεν μου το δείχνεις, δεν μου το δείχνεις. Δώσε μου λίγο καιρό και θα σου το αποδείξω. Αμάν πια, τι έχει αυτός ο Αθανασιάδης και λυσάτε όλες. Το κοκαλάκι της νυχτερίδας. Παιδί μου, το θέμα δεν είναι η Φούλη, τώρα είναι. Αλλά αυτή δεν το έχει πάρει ακόμα απόφαση. Αυτή και να το έχει πάρει, την αφήνει ο Γιάννης. Αφού βλέπει ότι δεν είναι εκεί, να του τα φτιάξει. Τώρα του ήρθε και άλλη ιδέα. Τι ιδέα, ποιανού? Του Γιάννη. Τώρα που πέταξε την πατερίτσα έτσι για να το γιορτάσουμε, προτείνει να πάμε και οι 4 μας το Σαββατοκύριακο στην Ύδρα, στο σπίτι της Ντόρας. Ωραία που είναι η Ύδρα αυτή την εποχή. Είσαι καθόλου καλά? Το θέμα είναι πώς θα κάνω να μην πάμε στην Ύδρα. Και τι θα κάνεις, θα κυρώσεις τα δρομολόγια? Δεν ξέρω κάτι. Δεν μπορείς να αρνείσαι επάπειρον τις συναντήσεις με την Ντόρα. Μπορείς στο τέλος ο Γιάννης να υποπτευτεί. Και τι να κάνω, να πάω στην Ύδρα? Θα πας οπωσδήποτε. Μόνο πρόσεξε. Δεν θα αφήσεις την Ντόρα να ξεμοναχιάσει τον Πέτρο ούτε για μια στιγμή. Δεν είναι πολύ μεγάλο, αλλά θα βολευτούμε. Μια χαρά είναι για ένα Σαββατοκυριακό. Λοιπόν, εσείς οι δύο θα πάτε στην κρεβατοκάμαρα μέσα που έχει και διπλό κρεβάτι και εγώ με τον Πέτρο εδώ στους καναπέδες. Α, όχι. Τι όχι? Να μην σε ξεβολέψουμε από το κρεβάτι σου, εσύ θα κοιμηθείς στο διπλό. Με τον Πέτρο. Όχι βέβαια. Θέλω να πω ότι θα κοιμηθούμε μαζί εμείς στο διπλό και οι άντρες θα κοιμηθούν εδώ στον καναπέ. Μα γιατί να κοιμηθείς ξεχωριστά από τον Γιάννη? Δεν με πειράζει εμένα, σε πειράζει εσένα? Πειράζει όμως εμένα, εγώ θέλω να κοιμηθώ με τη γυναίκα μου. Καλά, Γιάννη μου, ό,τι πεις εσύ. Γιατί επέμενες τόσο πολύ για τα κρεβάτια? Εγώ. Ποιος εγώ? Γιατί βρε Γιάννη μου, πώς θα κοιμηθούν δύο ξένοι άνθρωποι στο ίδιο δωμάτιο? Μα γι' αυτό το λόγο δεν ήρθαμε. Μην το λες. Θέλω να πω δηλαδή πως η κοπέλα μπορεί να άλλαξε γνώμη και να ντρέπεται να το πει. Μα αυτή το ήθελε, πώς να άλλαξε γνώμη? Μην το λες, εμείς οι γυναίκες το παθαίνουμε αυτό. Εκεί που θέλουμε ένα πράγμα ξαφνικά δεν το θέλουμε έτσι. Αυτή αποκλείται αν θέλει τον Πέτρο. Δεν τη βλέπει πώς κάνει. Επειδή τη βλέπω, γι' αυτό το λέω. Δηλαδή θέλω να πω ότι μπορεί η κοπέλα να άλλαξε γνώμη και να μην το λέει από ευγένεια. Λες να του κάτσει από ευγένεια? Θα προτιμούσα να μην του κάτσει καθόλου. Τι είπε? Τίποτα. Είπα ότι αν είναι να του κάτσει από ευγένεια, καλύτερα να μην του κάτσει. Τέλος πάντων, ό,τι και αν κάνει και για όποιο λόγο και αν το κάνει, εμάς δεν μας πέφτει λόγος. Α, ναι, ότι δεν μας πέφτει, δεν μας πέφτει. Γι' αυτό άσε την κουβέντα και πάρε ό,τι είναι να πάρεις, φόρεσε ό,τι να φορέσεις, γιατί πρέπει να φύγουμε. Έχει αρχίσει να νυχτώνει έξω. Αχ, καλά φάγαμε, καλά ήπιαμε, να είχαμε και ένα καλό κρεβάτι τώρα, Δεν βρε κρύε. Δεν κοιτάει την αναπηρία του. Μόνο στο πόδι έχω αναπηρία, όχι αλλού. Έτσι δεν είναι, ρε Πέτρο? Για να το λες εσύ. Ρε παιδιά, τι να σας πω, Όταν είμαι στην Αθήνα, είναι το στρες, είναι η δουλειά, είναι το ένα, είναι τ' άλλο, δεν πολύ αυτό. Όταν έρχομαι στην εξοχή, όλο εκεί τον έχω το νου μου. Θα πεις κι άλλα τέτοια κρύα. Μα γιατί είσαι έτσι ξυνή? Γιατί δεν μ' αρέσουν αυτά τα αστεία και σε παρακαλώ μην με αγκαλιάζεις. Γιατί δεν μπορώ να αγκαλιάσω τη γυναίκα μου? Φαίνεται η εξοχή στην Άννα έχει εντελώς τις αντίθετες επιπτώσεις. Ναι, μάλλον. Τέλος πάντων, για να μην καυγαδίζουμε τώρα μπροστά στα παιδιά, θα έλεγα να πάμε μέσα και να τους αφήσουμε να κοιμηθούν. Από τώρα. Μα δεν είναι νωρίς, εγώ νιστάζω. Εγώ πάλι δεν νιστάζω. Ναι, αλλά μπορεί να νιστάζουν τα παιδιά. Μπα, δεν νομίζω. Εσύ, Πέτρο, νιστάζει. Όχι, όχι, καθόλου. Ωραία. Εσύ τώρα νιστάζει. Συλλογιστάζω. Δηλαδή δεν μπορείς να κρατηθείς. Μπορώ, αν είναι να κάτσουμε για λίγη ώρα. Ωραία. Ωραία, ας κάτσουμε. Μα να κάτσουμε να κάνουμε τι? Να συζητήσουμε, βρε παιδί μου. Μα τι να πούμε, τα πάμε στο πλοίο, τα πάμε στην ταβέρνα. Να πούμε κι άλλα. Με τι θέμα? Ελεύθερο θέμα. Πες, βρε Πέτρο, ένα θέμα εσύ. Για συζήτηση. Όχι, στη φάδα, βέβαια, για συζήτηση. Άννα, πώς μιλάς έτσι? Γιατί τι είπα. Βρήκα εγώ ένα θέμα. Μπράβο. Ωραία, λοιπόν. Άννα μου, έλα πάμε μέσα. Κάτσε τώρα που βρήκε η κοπέλα θέμα. Ποιο είναι το θέμα σου? Να μιλήσουμε για την τηλεόραση. Ωραία, να μιλήσουμε για την τηλεόραση. Θα κάτσουμε εδώ γύρω-γύρω και θα μιλήσουμε για την τηλεόραση σήμερα. Άννα, έχεις τρελαθεί. Γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον το θέμα. Πέτρο μου, θα κάτσουμε 2,5 ώρα τη νύχτα να μιλάμε για τηλεόραση. Γιατί τι ώρα μιλάνε για την τηλεόραση? Πέτρο, τι να σου πω, ώρες κι εσύ. Τέλος πάντων, εγώ πάω να την πέσω και εσείς καθίστε εδώ και μιλήστε για την τηλεόραση. Καληνύχτα. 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 Ωραία, καλύτερα που φύγει. Έχει γίνει πολύ γκρινιάρης τελευταία. Θα πούμε τώρα για την τηλεόραση. Όχι καλέ, πες ό,τι θες εσύ τώρα. Τι έγινε, Πέτρο, νύσταξες? Όχι, έτσι χασμουρήθηκα. Ωραία. Εγώ πάλι μην έχω καθόλου ύπνο. Μήπως να σου δίνα κανένα χαπάκι. Χαπάκι, όχι, πνοτικά δεν παίρνω ποτέ. Θα κάτσουμε εδώ τώρα εμείς, θα μιλάμε και άμα νηστάξουμε θα πάμε να πέσουμε. Αυτά. Τι άλλα? Τι κι άλλα θα πούμε. Είπαμε για τις ειδήσεις, για τα σύριαλ, για τη Ρούλα Κορομιλά, τι άλλο να πούμε. Να πούμε τώρα για τα δορυφορικά κανάλια.
Μήπως να τα αφήναμε αυτά να πέφταμε για κανέναν ύπνο. Από τώρα, τι με τις κότες θα πέσουμε. Μα οι κότες τέτοια ώρα ξυπνάνε. Μην μου πεις ότι νύσταξες κι εσύ. Όχι, για τις κότες μίλησα. Α, μπράβο. Δηλαδή δεν το βλέπετε για ύπνο. Γιατί μωρέ να πέσουμε, ας κάτσουμε εδώ, είμαστε τόσο ωραία παρέα. Και τι θα κάνουμε μέσα στη μαύρη νύχτα. Όλο και κάτι θα βρούμε να κάνουμε. Τριγάδες οχτάρικα. Έχασα. Κέντα, δικά μου. Κουκοσμονός. Τι κι άλλο θα παίξουμε, κλείνουν τα μάτια μου. Ντοράκι, εσύ άμα νηστάζεις, πήγαινε πες στον καναπέ. Άντε, ξάπλωσε εσύ. Εμείς εδώ δεν θα σε ενοχλήσουμε, θα μιλάμε σιγά, Πέτρο. Βρε, Άννα, μήπως να πέφταμε κι εμείς για ύπνο, 4:30 έχει πάει η ώρα. Και εσύ τεκνομπρούτε. Μα έναν ύπνο να κάνουμε. Καλά, άμα είναι μόνο για έναν ύπνο, να σας αφήσω. Αύριο ξαναπέζουμε αν είναι πόκα. Καλά, εντάξει, το ξέρω. Άντε, καληνύχτα. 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 Όνειρα γλυκά και ασκανδάλιστα. Άννα, εσύ είσαι. Όχι, Ορνέλα Μούτη. Κοιμήσου. Πού θέλεις να κοιμηθείς, εδώ ή εκεί? Όπου να είναι. Εσύ. Κι εγώ, που να είναι. Ωραία, ας κοιμηθώ τότε εδώ. Να ξεκουμπώνεις λίγο, σε παρακαλώ. Ευχαρίστως. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Εσύ δεν θα αγριθείς? Γιατί να γδυθώ. Για να πέσεις με τα ρούχα θα πέσεις. Σωστά. Σωστά. Γιατί διαβάζω λιγάκι πριν κοιμηθώ. Καλά κάνεις. Τι έγινε. Λέει κάτι αστείο εδώ. Τι αστείο. Με βοήθησε πολύ λέει το φεγγάρι, όλοι μας κουβαλάμε ένα Θεό μέσα. Εγώ Σοβαρά. βλέποντας το φεγγάρι νομίζω λέει. Δεν κοιμάστε, βρε. Κοιμόμαστε. Εγώ κάτι άκουσα. Όχι, δεν. Εγώ τώρα δίψασα και πάω να πιω νερό. Μην ενοχλείστε. Ξεδίψασα εγώ τώρα. Εσείς ύπνο τώρα, έτσι. Άντε, ύπνο. Ύπνο γιατί είναι και πολύ αργά. Ξέρεις, κάθε φορά που έρχομαι σε αυτό το σπίτι νιώθω μια αναστάτωση. Εδώ πέρασα τα καλοκαίρια της παιδικής μου ηλικίας, της εφηβείας μου. Ναι, είναι πολύ ωραίο σπίτι, πολύ ωραίο. Κάθε καλοκαίρι ερχόμαστε εδώ με την οικογένειά μου. Εμείς πηγαίναμε στα καμένα βούρλα. Λύσα ήτανε τα ψάρια. Με συγχωρείτε κιόλας, αλλά εγώ πάλι θα πάω για νερό. Αυτό παθαίνω άμα φάω ψάρι. Εγώ τώρα αυτό θα κάνω. Όλη τη νύχτα θα πηγαίνω έρχομαι. Όλη τη νύχτα. Πέτρο! Τι έγινε. Πέτρο, νομίζω ότι είδα έναν κοριό στο κρεβάτι μου. Νομίζεις ή τον είδες. Τον είδα. Τόσος ήτανε. Και δεν κάνει. Τι κάθεται. Εγώ δεν πάω να κοιμηθώ ξανά σε εκείνο το κρεβάτι. Και τι θα κάνουμε τώρα. Δεν μπορείς να κάνεις λίγο πιο εκεί να ξαπλώσω κι εγώ δίπλα σου. Πώς, ευχαρίστως. Ευχαριστώ. Δεν σε στριμώχνω. Όχι καθόλου. Ωραία, τώρα νιώθω πιο ασφαλής. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι έγινε, τι ώρα πήγε.
11 η ώρα. Τι κάνουν τα παιδιά? Μάλλον κοιμούνται. Είδες. Είχε δεν είχε ο Πετράκης, την κατάφερε την τώρα μέσα σε μια νύχτα. Το βλέπω. Δεν ήταν καλή ιδέα που είχα να έρθουμε στην Ήτρα? Όντως, ήταν πολύ ωραία ιδέα. Καλημέρα. Καλημέρα, Πέτρο.